Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπήκαν πριν από λίγο. Ξανά είμαι ο Θοδωρής Σαραμπατζής και σας μιλάω από το χιονισμένο Κιλκής. Λοιπόν, σήμερα είναι Τρίτη, 29 Νοεμβρίου 2016. Είναι η πρώτη τελευταία μέρα του μήνα και είναι η πρώτη τελευταία μέρα για τον πόνους του 1%. Για όσους γίνουν ζαφύρια μέσα στο Νοέμβριο. Και όσους έχουν γίνει ήδη συγχαρητήρια, ήδη το πέτυχαν αρκετά άτομα και ξέρω ότι μέχρι αύριο αρκετά ακόμα άτομα και από την ομάδα μας θα πιάσουν το στόχο αυτό. Επίσης θέλω να δώσω ιδιαίτερα συγχαρητήρια στη Μαρία Τιμπεράκη που κατάφερε να πιάσει ένα πολύ μεγάλο στόχο, τον οποίο ξέρω ότι το κυνηγάει εδώ και πολύ καιρό. Κατάφερε, εντάξει, πέρα από το Diamante Plus που είναι, κατάφερε η ομάδα να ξεπεράσει τα 300 άτομα, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα. Το παράδειγμα της Μαρίας είναι κάτι που χρειάζεται να το ακολουθήσουν πάρα πολύ ακόμα. Είναι μητέρα 2 παιδιών, έχει πρωινή δουλειά, κάνει την Ολύμπικα αιτία με μερική απασχόληση και για τα πρώτα 2 χρόνια η ομάδα της, παρότι έκανε δουλειά αρκετές πολλές προσωπικές εγγραφές η Μαρία, η ομάδα της περίμενε σταθερή χωρίς να πιει έτσι μια ιδιαίτερη ανάπτυξη. Συνεχίζοντας όμως την ίδια δράση, έχοντας υπομονή και επιμονή, περνώντας πολλές δυσκολίες και απογοητεύσεις, κατάφερε τον Ιούλιο να αναγνωριστεί ως διαμάντη και σήμερα η ομάδα της ξεπέρασε τα 300 άτομα. Είναι τρομερή επιτυχία. Μαρία, συγχαρητήρια και σου εύχομαι μέσα στο 2017 να φτάσεις στον επόμενο μεγάλο σου στόχο που ξέρω ότι είναι να ξεπεράσει η ομάδα τα 1000 άτομα και εσύ να γίνει διπλό διαμάντη. Λοιπόν, και φυσικά έτσι όπως πας, αν συνεχίσεις, μπορεί να έρθει και αυτό. Μπράβο σου. Θα είμαστε μαζί και στο Diamond Club Trip το καλοκαίρι. Λοιπόν, τώρα το σημερινό θέμα είναι πώς να πετύχετε τα όνειρα και τους στόχους σας. Έχω γίνει αρκετά καλός στο να πετυχαίνω τους στόχους μου και να πραγματοποιώ τα όνειρά μου τα τελευταία χρόνια. Να βάζω δηλαδή ένα στόχο μεγάλο ή μεσαίο μεγέθους ή μικρό στόχο ή κάτι έτσι κάπως τρελό τέλος πάντων και να εξασκούμε πολύ και να δουλεύω γι' αυτό και να το πετυχαίνω. Και πολλά από αυτά που πέτυχα τελικά, στην αρχή δεν πίστευα κι εγώ ίδιος ότι θα τα καταφέρω. Είχα μια συζήτηση την Κυριακή με συνεργάτες στο διάλειμμα που κάναμε στο event της Θεσσαλονίκης και λέγαμε και το θέμα που πρέπει να πιστέψει γι' αυτό. Πολλούς από τους στόχους που έχω βάλει και πέτυχα δεν πίστευα στην αρχή ότι τους πετύχω. Μερικά από τα πράγματα που πέτυχα τα τελευταία χρόνια είναι τα εξής και τα αναφέρω αυτά που θα αναφέρω. Είναι γιατί θα επιστρέψω μετά και θα σας δείξω πώς σχετίζονται με τη φόρμουλα την οποία θα σας αναπτύξω. Όσον αφορά την επίτευξη των στόχων δηλαδή. Λοιπόν, ένα από αυτά που πέτυχα ήταν ότι δημοσίευσα, εξέδωσα για να κάνω την έκδοση του βιβλίου μου το ακαταμάχητο στο δικτυακό marketing. Και κατάφερα μάλιστα να πουλήσω κάποιες χιλιάδες αντίτυπα. Έχω δημιουργήσει δεκάδες ώρες εκπαιδευτικών υλικών για το δικτυακό marketing. Πάρα πολλές εκπαιδεύσεις, τα οποία υλικά αυτά τα έχουν παρακολουθήσει εκατοντάδες δικτυωτές. Έχω δημιουργήσει το μεγαλύτερο και το πιο πετυχημένο blog δικτυακού marketing MLM στην Ελλάδα, με περισσότερους από 800 αναγνώστες και περισσότερα από 700 δωρεάν άρθρα και πολλά εκπαιδευτικά υλικά εκεί πέρα μέσα, δωρεάν. Κατάφερα να μιλήσω σε εκατοντάδες ανθρώπους, ίσως και χιλιάδες ανθρώπους, επαγγελματίες του χώρου αυτού. Έχω δώσει ομιλίες σε διαφορετικές εταιρείες δικτυακού marketing ως προσκεκλημένος ομιλητής. Δηλαδή, ενώ σε μια εταιρεία με καλούσαν από άλλες εταιρείες για να κάνω ομιλίες εκεί. Ένα από τα άλλα πράγματα που πέτυχα πέρα από τη δουλειά μας είναι ότι ήμουν πρόεδρος ενός συλλόγου εδώ στο Κιλκής που έχουμε ποδηλατικού συλλόγου και έχουμε διοργανώσει σαν σύλλογο σε αρκετούς μεγάλους και πετυχημένους αγώνες. Κατάφερα να διακριθώ όταν ασχολήθηκα με την ποδηλασία ως αθλητής ορεινής ποδηλασίας. Έχω καταφέρει να ξεχρεώσω δάνεια και κάρτες που είχα στο παρελθόν και να αποταμιεύσω κάποια χρήματα. Και όσον αφορά τη δουλειά μας, κατάφερα να γίνω αρκετά γνωστό όνομα και αυθεντία στον χώρο του δικτυακού marketing. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι έρχονται σε μένα για συμβουλές και ιδέες για το πώς να χτίσουν τη δική τους την επιχείρηση σε οποιαδήποτε εταιρεία και αν είναι. Αλλά ο νούμερο ένα στόχος μου είναι να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους να θέσουν, να βάλουν δηλαδή και να πετύχουν τους στόχους τους και τα όνειρά τους. Και υπάρχει μια φόρμουλα για όλα αυτά, αλλά πριν μπούμε στη φόρμουλα, θέλω να ξεκαθαρίσω μερικές παρανοήσεις και κάποιους μύθους σχετικά με την επίτευξη των στόχων και των ονείρων. Λοιπόν, υπάρχουν 5 μύθοι. Ο πρώτος μύθος είναι ότι αυτό που είπα και πριν, ότι θα πρέπει να πιστέψετε ότι μπορείτε να το κάνετε. Αυτό είναι μύθος, ότι θα πρέπει να το πιστέψετε. Σίγουρα κάποια στιγμή θα πρέπει να πιστέψετε ότι τα όνειρά σας μπορούν να γίνουν πραγματικότητα, διαφορετικά θα παραδείσετε. Αλλά πιστεύω ότι μπορείτε να γράψετε τα όνειρά σας και τους στόχους σας πριν καν τα πιστέψετε. Τα περισσότερα από αυτά που ζω σήμερα δεν θα μπορούσα να πιστέψω ότι θα μπορούσαν να συμβούν όταν τα ονειρεύτηκα αρχικά. Για την ακρίβεια, αν μου λέγατε πριν 10 χρόνια
ότι θα είναι σήμερα η ζωή μου έτσι όπως είναι τώρα ή πριν 15 χρόνια, πιθανόν θα γελούσα. Έτσι, πραγματικά. Όταν γράφω κάποια πράγματα που θέλω να πετύχω, συνήθως αμφιβάλλω αν όντως είναι εφικτό να επιτευχθούν, γιατί είναι τόσο μεγάλα. Οπότε δεν πιστεύω ότι χρειάζεται να πιστεύετε απόλυτα, να πιστεύετε όταν γράφετε τους στόχους σας και τα όνειρά σας. Επίσης, γνωρίζω ότι σχεδόν όλα όσα έχουμε σήμερα στη σύγχρονη κοινωνία θα έμοιαζαν ασύλληπτα πριν από 30 χρόνια. Δηλαδή, αν πάμε 30 χρόνια πίσω και κάποιος περιέγραφε τον κόσμο που ζούμε σήμερα, οι περισσότεροι δεν θα το πίστευαν καν. Οπότε, δεν ξέρω αν θα πρέπει όντως να πιστεύετε στα όνειρά σας όταν τα γράφετε. Δηλαδή, αν δεν έχετε γίνει ζαφύρι μέχρι τώρα και απέχετε αρκετά ακόμα από αυτό, μπορεί να μην πιστεύετε ότι θα τα καταφέρετε να το πετύχετε μέχρι αύριο. Αλλά δεν χρειάζεται να το πιστεύετε, απλά χρειάζεται να δουλέψετε γι' αυτό. Αν έχετε ένα μεγάλο στόχο, βάλτε τη δράση, κάντε αυτά που είναι να κάνετε και μπορείτε να το πετύχετε μέχρι αύριο. Μπορεί να γίνει. Ειδικά να ακολουθήσετε και την πρόσκληση την οποία μάθαμε από τον Κωνσταντίνο Καστανά και τον Θοδωρή τον Κουτρί πριν 10 μέρες, 15 μέρες περίπου. Τώρα, δεύτερος μύθος. Λέει ότι αν προσπαθείτε πιο σκληρά, θα φτάσετε στο στόχο σας πιο γρήγορα. Αυτό είναι μύθος. Δεν ισχύει. Το να προσπαθείτε πιο σκληρά έχει ελάχιστη σχέση με το να πετύχετε ένα όνειρο και σίγουρα δεν θα σας φτάσει εκεί πιο γρηγορότερα. Η επίτευξη των ονείρων σας έχει περισσότερο να κάνει με το να κρατάτε στο οπτικό σας πεδίο το στόχο σας και το όραμά σας και μετά να ακούτε για ευκαιρίες και να εκμεταλλεύεστε, να ενεργείτε στις ευκαιρίες που βρίσκονται γύρω σας, οι οποίες μπορούν να σας οδηγήσουν εκεί. Υπάρχουν ευκαιρίες για να συναντάτε τους κατάλληλους ανθρώπους, να χτίσετε τη σωστή ομάδα. Επίσης, χρειάζεται να βρείτε τα πράγματα που δεν θα σας οδηγήσουν εκεί. Να εξηγήσω τι εννοώ με αυτό. Όταν ακολουθείτε τα όνειρά σας και τους στόχους σας, θα πρέπει να βρείτε και όλα αυτά τα πράγματα που δεν θα σας οδηγήσουν εκεί και να τα αποφύγετε, να μην τα κάνετε. Και το να προσπαθείτε πιο σκληρά δεν θα σας οδηγήσει στους στόχους σας πιο γρήγορα. Χρειάζεται να εφαρμόζετε και να εκμεταλλεύεστε τις ευκαιρίες που σας παρουσιάζονται και να έχετε ανοιχτά τα μάτια και τα αυτιά σας για ευκαιρίες που θα σας πάνε εκεί. Και αυτό που θα συμβεί είναι ότι θα εμφανιστούν γύρω σας περιστάσεις που θα είναι σχεδιασμένες για να σας οδηγήσουν στους στόχους σας. Αλλά αν δεν τις ακούσετε, αυτές τις ευκαιρίες και τις περιστάσεις, αν δεν τις δείτε, τότε θα μπορέσετε να ενεργήσετε σε αυτές τις ευκαιρίες. Δεν θα μπορέσετε να τις εκμεταλλευτείτε δηλαδή για να σας οδηγήσουν στους στόχους σας. Τρίτος μύθος. Το πλάνο σας θα σας οδηγήσει εκεί. Δεν θα σας οδηγήσει εκεί. Εντάξει. Το πλάνο σας δεν θα σας οδηγήσει στους στόχους σας. Το πλάνο σας είναι μία αρχή. Τα χρονοδιαγράμματα αλλάζουν. Τις περισσότερες φορές το πλάνο σας αλλάζει πολλές φορές μέχρι να πετύχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Πάλι θα μιλήσω για την επιτυχία της Μαρίας. Η Μαρία τα τελευταία 2,5 χρόνια που συνεργάζεται με την Olympic Idea έχει αλλάξει αρκετές φορές το πλάνο της. Οπότε και εγώ το ίδιο προσωπικά έχω αλλάξει πολλές φορές το πλάνο μου. Βέβαια η κουλτούρα δεν αλλάζει, η φιλοσοφία δεν αλλάζει, οι στόχοι δεν αλλάζουν. Αλλά τα πλάνα, τα σχέδιά μας έχουν αλλάξει πάρα πολλές φορές. Το πλάνο σας θα αλλάξει πολλές φορές στην πορεία για να πετύχετε το στόχο σας και τα όνειρά σας. Και είναι πολύ πιθανόν τα όνειρά σας δεν θα συμβούν όπως τα σχεδιάζετε την αρχή. Οπότε μην παντρευτείτε με το μονοπάτι προς την επιτυχία ότι αυτό είναι και τίποτα άλλο και δεν αλλάζω καθόλου. Έτσι, ξεκινήστε σε μια πορεία και σιγά σιγά να αισθανθείτε στην αλλαγή και του πλάνου σας. Για την ακρίβεια, αν τα πλάνα, τα σχέδιά σας δεν αλλάζουν κάθε 3 με 4 μήνες, τότε μάλλον δεν δουλεύετε αρκετά. Έτσι, δεν κάνετε αρκετή δουλειά. Δεν θα γνωρίζετε αν το πλάνο σας βέβαια είναι αρκετά καλό ή όχι για να σας βοηθήσει να φτάσετε στο στόχο σας ή τα όνειρά σας, εκτός και αν το εφαρμόζετε καθημερινά για αρκετούς μήνες. Γι' αυτό και η αποτυχία είναι τόσο σημαντικό κομμάτι της διαδικασίας. Κάνουμε πράγματα, δοκιμάζουμε, κάποια πετυχαίνουν, κάποια αποτυχάνουν και μέσα από αυτό μαθαίνουμε και προσαρμόζουμε τα πλάνα μας. Άρα, ο τρίτος μύθος είναι ότι το πλάνο σας θα σας οδηγήσει εκεί. Τέταρτος μύθος. Τα όνειρά σας θα πραγματοποιηθούν τελικά εφόσον συνεχίζετε να έχετε κάποια πρόοδο από εβδομάδα σε εβδομάδα. Αυτό είναι μύθος. Πιθανόν δεν θα συμβεί έτσι. Τα όνειρά σας θα αποκαλυφθούν, θα εμφανιστούν μπροστά σας γρήγορα. Μόλις αξιοποιήσετε τον ακριβή συνδυασμό δεξιοτήτων, timing, του συγχρονισμού δηλαδή, και του σωστού δικτύου ανθρώπων. Συνήθως η επιτυχία δεν είναι μια σταδιακή διαδικασία. Το επαναλάβω αυτό. Η επιτυχία συνήθως δεν είναι μια σταδιακή διαδικασία. Μπορεί να φαίνεται ότι δεν έχετε καμία απολύτως πρόοδο. Μέχρι λοιπόν που κάποια στιγμή όλα δένουν όλα μαζί. Μόλις αξιοποιήσετε ένα πλάνο, ένα σχέδιο, το οποίο λειτουργεί πολύ καλά, κάτι που θα μπορούσε να σας πάρει λίγο διάστημα μέχρι να το βρείτε αυτό δηλαδή, μετά θα δείτε μια γρήγορη μετεωρική άνοδο προς την επιτυχία. Θα γίνει μια εκτόξευση δηλαδή. Οπότε δεν γίνεται σταδιακά, γίνεται γρήγορα η επιτυχία. Είναι όταν θα βρείτε το άτομο με το κατάλληλο δίκτυο που θα δημιουργήσει μια τεράστια ομάδα. Αν δείχνετε το πλάνο σας, αν κάνετε παρουσιάσεις και δεν γράφετε κανέναν, τότε θα πρέπει να συνεχίσετε να δείχνετε το πλάνο
κάνοντας προσαρμογές και μικρές αλλαγές, μέχρι να μπορείτε με άνεση να δείξετε τη δουλειά σε κάποιον. Να μπορείτε να κάνετε μια παρουσίαση και κλείσιμο μέσα σε 30 λεπτά από το σπίτι, όπως είχαμε μάθει σε μια εκπαίδευση. Και να βρείτε τους κατάλληλους ανθρώπους που να θέλουν να ξεκινήσουν. Και ο λόγος που χρειάζεται να το κάνετε αυτό σε συνεχή βάση είναι γιατί αν δείχνετε τη δουλειά σε 10 άτομα και δεν γράφετε κανείς, τότε υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Καθίστε με τον προπονητή σας, με όποιον δουλεύετε προσωπικά από τη γραμμή αναδοχής και δείτε τι φταίει, ώστε να μπορέσετε να κάνετε τι. Να μπορείτε να έχετε ένα αποτέλεσμα, ώστε από τους 10 που θα κάνετε μια παρουσίαση, από 1 έως 5 να γράφονται. Και όταν το κάνετε αυτό, και όταν μπει στην επιχείρησή στο κατάλληλο άτομο, την κατάλληλη στιγμή, τότε η επιχείρησή σας θα εκτοξευθεί. Θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα όσον αφορά το πώς έγινε μια έτσι μετεωρική ανάπτυξη που λέμε. Εγώ ξεκίνησα τον blog μου το καλοκαίρι του 2007 και μέχρι τον Νοέμβριο του 2010, δηλαδή σχεδόν 3 χρόνια, στο blog μου είχα περίπου 30 με 40 αναγνώστες. Έγραφα 1 με 2 άρθρα κάθε εβδομάδα, έκανα τη δουλειά μου δηλαδή, και είχα φτάσει να έχω περίπου 30-40 αναγνώστες. Τότε λοιπόν έκανα κάποιες ενέργειες, χωρίς να πληρώσω κάτι, δωρεάν δηλαδή ενέργειες, έκανα webinar κάθε μήνα, και μέσα στον επόμενο χρόνο από τους 30-40 αναγνώστες ξεπέρασα τους 400 με 500 αναγνώστες. Δηλαδή μου πήρε 3 χρόνια για να φτάσω στους 30 με 40 αναγνώστες και μόλις ένα χρόνο να ξεπεράσω τους 400 με 500. Αυτό λοιπόν είναι ότι είναι μια γρήγορη ανάπτυξη, πολύ απότομη ανάπτυξη. Εντάξει. Λοιπόν, νούμερο 5. Πέμπτος μύθος. Αν το θέλετε αρκετά, μπορείτε να πετύχετε οποιοδήποτε όνειρο επιθυμείτε. Πόσες φορές το έχουμε ακούσει αυτό? Πάρα πολλές. Κάτι δεν σας δίνει το δικαίωμα αν το έχετε. Θα πρέπει να κρατήσετε το όραμά σας μπροστά σας και να κάνετε τη δουλειά που απαιτείτε μέχρι να φτάσετε στο σημείο να το δικαιούστε. Το να το δικαιούστε έχετε όταν πληρώνετε το τίμημα. Υπάρχει εκπαίδευση, προετοιμασία, εξάσκηση, δικτύωση, να γνωρίζουμε τους κατάλληλους ανθρώπους και φυσικά η δράση. Το να το θέλετε μόνο δεν αρκεί. Το να το αξίζετε είναι που κάνει αυτή τη διαφορά. Και πώς το αξίζετε? Κάνοντας τη δουλειά που σας οδηγεί στο να έχετε τον οργανισμό και τον τζίρο που χρειάζεστε. Θα υπερτιμήσετε αυτά που μπορείτε να κάνετε μέσα σε ένα χρόνο και θα υποτιμήσετε αυτά που μπορείτε να κάνετε μέσα σε 5 χρόνια. Επαναλάβω. Θα υπερτιμήσετε αυτά που μπορείτε να κάνετε μέσα σε ένα χρόνο και θα υποτιμήσετε αυτά που μπορείτε να κάνετε μέσα σε 5 χρόνια. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να πει ότι εγώ θέλω μέσα στο τέλος του πρώτου χρόνου να βγάζω 2 ή 3.000 ευρώ. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι ίσως υπερτιμάτε το ότι μπορεί να πετύχετε μέσα σε ένα χρόνο. Μπορεί να μην συμβεί αυτό. Αλλά επίσης, αυτό που μπορεί να πετύχετε σε 5 χρόνια συνεχούς δράσης είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που νομίζετε ότι μπορεί να πετύχετε. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μια αρκετά περιορισμένη προσοχή, δηλαδή αποσπάται πολύ εύκολα η προσοχή τους. Και όταν δεν βλέπουν τα αποτελέσματα που θέλουν να έχουν μέσα στον πρώτο τους χρόνο ή και λιγότερο, τι κάνουν? Τα παρατάνε. Δουλεύουν για ένα χρόνο, πιστεύουν ότι θα φτάσουν πολύ ψηλά, κάποιοι δεν το καταφέρνουν και επειδή βαριούνται θέλουν να κάνουν κάτι άλλο μετά και τα παρατάνε. Το να τα παραδείσετε δεν θα σας οδηγήσει στα όνειρά σας. Ποτέ δεν θα συμβεί αυτό, αν τα παρατάτε. Όσο δεν παραιτήσετε από τα όνειρά σας και τους στόχους σας και συνεχίζετε να προωθείτε, να προσπαθείτε και να αγωνίζεστε για την πρόοδό σας προς αυτούς τους στόχους, κάθε εβδομάδα και κάθε μήνα και κάθε μέρα, θα κοιτάξετε κάποια στιγμή πίσω, μετά από έναν χρόνο, και θα έχετε εντυπωσιαστεί από το αποτέλεσμα που θα έχετε φέρει. Αλλά όχι επειδή φτάσατε εκεί στα 10, δεν θα φτάσετε στα 10. Θα είναι επειδή κάποια στιγμή όλα άλλαξαν. Αρχίσατε να βλέπετε τα πράγματα διαφορετικά. Συντονιστήκατε με τα σωστά άτομα ακριβώς τη σωστή στιγμή. Είδατε ένα μονοπάτι που δεν είχατε σκεφτεί νωρίτερα. Και ξαφνικά έγινε μια έκρηξη. Άλλαξαν όλα. Ξανά, οπότε λοιπόν μην περιμένετε τα όνειρά σας να πραγματοποιηθούν όπως τα σχεδιάσατε. Σπάνια συμβαίνει αυτό. Θα πρέπει να ορίσετε πρώτα απ' όλα την πρόθεσή σας και να μείνετε πιστοί σε αυτό. Με άλλα λόγια, μην παραιτήσετε από την απόφασή σας να πάτε εκεί που θέλετε. Θα πρέπει να βάλετε ενέργεια πίσω από αυτή την απόφαση και το δίκτυο γνωριμιών σας. Τότε αυτό το δίκτυο λοιπόν θα γίνει ένας παράγοντας κλειδί για την επίτευξη των στόχων σας. Αυτοί λοιπόν είναι οι 5 μύθοι για την επίτευξη των στόχων και γενικά οι 5 μύθοι που υπάρχουν σχετικά με αυτό και κάποιες παρανοήσεις. Να δούμε λοιπόν τώρα τη φόρμουλα. Υπάρχουν 4 βήματα για τη φόρμουλα για να πετυχαίνουμε τα όνειρά μας. Το πρώτο βήμα είναι το να γράψετε σε ένα χαρτί ή στο ημερολόγιο σας, σε μια ατζέντα ή κάπου που κρατάτε το ημερολόγιο σας, να γράψετε τι είναι αυτό που θέλετε να πετύχετε. Τι είναι αυτό που θέλετε να έχετε στη ζωή σας. Ποιο είναι το όνειρό σας. Οπότε το πρώτο βήμα είναι να καταγράψετε σε ένα χαρτί το όνειρό σας. Λοιπόν, οπότε το πρώτο που μπορείτε να κάνετε είναι να γράψετε σε ένα χαρτί τους στόχους σας και τα όνειρά σας μάλλον. Εντάξει. Δεύτερον, προγραμματίστε το. Δηλαδή, ποιο θα είναι το πρώτο βήμα που θα κάνω, το δεύτερο βήμα που θα κάνω, το τρίτο βήμα και το καθεξής. Με άλλα λόγια, τι κάνετε, το παίρνετε από όνειρο και το μεταφέρετε στο ημερολόγιό σας,
το σπάτε σε στόχους και το προγραμματίζετε. Έχω γνωρίσει πάρα πολλά άτομα που έχουν όνειρα, αλλά δεν τα έχουν προγραμματισμένα στο ημερολόγιό τους. Γι' αυτό ποτέ δεν τα πραγματοποιούν. Ακόμα και αν δεν μπορείτε να δείτε από πού θα βρείτε τα χρήματα ή τις πηγές για να το καταφέρετε αυτό, αν δεν είστε σίγουροι πώς θα γίνει, απλά κάντε κάτι που θα σας οδηγήσει προς το στόχο σας. Κάτι απλό, κάτι μικρό. Για παράδειγμα, αν γνωρίζετε ότι θέλετε να ζήσετε σε ένα σπίτι που είναι μεγαλύτερο και πιο όμορφο από αυτό που ζείτε τώρα και δεν ξέρετε πώς θα πληρώσετε για να το αποκτήσετε, ακόμα και αν είστε δηλαδή σε πολύ μακρινό σημείο από το στόχο σας αυτό, τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να πάρετε την οικογένειά σας και να πάτε να δείτε το σπίτι που θέλετε. Οπότε τεντώστε λίγο το όραμά σας, μεγαλώστε λίγο το όραμά σας. Ξεκινήστε από εκεί. Βάλτε στο ημερολόγιό σας ότι για το πότε θα πάτε να δείτε το σπίτι. Πάρτε τηλέφωνο ένα μεσίτη και πηγαίνετε να δείτε σπίτια. Ή ας πούμε ότι κάποια μέρα θέλετε να επισκεφτείτε ένα μέρος, να πάτε κάποιες διακοπές που δεν έχετε πάει ποτέ. Πηγαίνετε σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο, πάρτε μπροσούρες για αυτό το ταξίδι και αρχίστε να μελετάτε και να βλέπετε αυτές τις μπροσούρες και βάλτε κάτι στο ημερολόγιό σας, ακόμα και αν είναι μετά από 6 μήνες ή μετά από 12 μήνες. Και θα εκπλαγείτε από τα θαύματα, σε εισαγωγικά, που θα εμφανιστούν στην πορεία σας από εδώ που είστε, το σημείο που είστε, μέχρι το σημείο που θέλετε να φτάσετε. Οπότε το πρώτο βήμα είναι να το γράψετε και το δεύτερο βήμα είναι να το προγραμματίσετε. Και όταν το προγραμματίσετε, χρειάζεται να πείτε ότι θα κάνω πρώτο βήμα αυτό, δεύτερο βήμα εκείνο, τρίτο άλλο βήμα εκείνο και κάθε βήμα το οποίο επιλέγετε ότι θα κάνετε για να πετύχετε το στόχο σας, χρειάζεται να το προγραμματίσετε στο ημερολόγιό σας. Και αν δεν ξέρετε ποιο είναι το επόμενο βήμα που θα κάνετε, μπορείτε είτε να ρωτήσετε κάποιον που το έχει ήδη καταφέρει αυτό που θέλετε να κάνετε κι εσείς, ή να μαντέψετε. Απλά να μαντέψετε. Τρίτο βήμα της φόρμουλας. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Βρείτε άλλους που το έχουν κάνει πριν από εσάς και ακολουθείτε το παράδειγμά τους. Να γνωρίζετε ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που έχουν σπάσει φράγματα, που έχουν ξεπεράσει εμπόδια και φόβους. Άνθρωποι που έχουν αντιμετωπίσει προκλήσεις και μάλιστα προκλήσεις που ήταν και μεγαλύτερες από τις δικές σας. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν αναπτύξει συγκεκριμένες δεξιότητες, οι οποίοι αυτοί οι άνθρωποι ίσως να μην ήταν το ίδιο καλοί με εσάς. Οπότε απλά εμπιστευτείτε τη διαδικασία και κάντε τη δουλειά. Να έχετε πίστη. Και τέταρτο, ολοκληρώστε τη δουλειά. Αυτό είναι κάτι πολύ δύσκολο. Ολοκληρώστε τη δουλειά. Μην σταματάτε μέχρι να συμβεί. Μην απογοητεύεστε και σταματάτε. Ολοκληρώστε αυτά που πρέπει να κάνετε. Βάζετε ένα πλάνο 90 ημερών. Ολοκληρώστε το πλάνο των 90 ημερών. Μην σταματάτε στη μέση. Αυτά λοιπόν είναι τα 4 βήματα. Να γράψετε τα όνειρά σας, αυτά που θέλετε δηλαδή. Να το προγραμματίσετε στο ημερολόγιό σας. Να εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Και να ολοκληρώσετε τη δουλειά. Ο Ρίτσαρντ Μπράνσον έχει επενδύσει δισεκατομμύρια δολάρια, εκατοντάδες χιλιάδες εργατόρες και 15 χρόνια μέχρι τώρα στο πρόγραμμα Virgin Galactic Space, προτού καν αρχίσει να έχει έσοδα. Και πιθανόν θα χρειαστεί να περάσουν ακόμα 5 χρόνια μέχρι να αρχίσει να έχει έσοδα, τα οποία θα μπορεί βέβαια να κρατήσει για τον εαυτό του. Γι' αυτό είναι ένα project ζωής, είναι μια επένδυση για 20 χρόνια που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Είναι όπου θα μπορούν απλοί πολίτες να ταξιδεύουν στο διάστημα. Όχι απλοί πολίτες, άτομα τα οποία θα μπορούν να επενδύσουν κάποια εκατομμύρια για να το κάνουν αυτό. Αλλά είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα το αποφέρει έσοδα μετά από 15-20 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι ολοκληρώνει τη δουλειά. Ωραία. Το Alibaba.com, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, είναι από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο πλέον. Και τόσο πριν, νομίζω έχει αξία 27 δισεκατομμύρια δολάρια το Alibaba. Εντάξει, είναι νομίζω κάτι κινέζικο, κορεάτικο, κάτι τέτοιο. Και η οποία αυτή η εταιρεία για τα πρώτα 10 της χρόνια έχανε χρήματα μέχρι να αρχίσει να έχει κέρδος. Φυσικά στην επιχείρησή σας δεν χρειάζεται να περιμένετε 20 χρόνια όπως ο Ρίτσαρντ Μπράνσον ή όπως ο Τζακ Μα από το Alibaba. Δεν χρειάζεται να περιμένετε 10 χρόνια. Μπορείτε να έχετε κέρδος και από τον πρώτο χρόνο, το θέλετε, και ακόμα και από τον πρώτο μήνα. Θα αποθαρρυνθείτε ξανά και ξανά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ενσωματωμένο στο πλάνο σας, η αποθάρρυνση, η απογοήτευση. Αυτό που θα σας δοκιμάσει είναι το πόση αποθάρρυνση μπορείτε να αντέξετε πριν τα καταφέρετε. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο φαίνεται αν είστε έτοιμοι να αντέξετε τις ευθύνες που έχονται με την επιτυχία. Θα δοκιμαστείτε για να δείτε αν είστε άξιος για την επιτυχία στη δουλειά αυτή. Για την ακρίβεια, μπορεί να δοκιμαστείτε σε τέτοιο επίπεδο, σε ένα επίπεδο που είναι δύσκολο να κατανοήσετε. Και ξέρω ότι κάποιοι έχετε ήδη δοκιμαστεί σε ένα τέτοιο επίπεδο και αμφιβάλλετε για το αν αξίζει καν. Το ξέρω ότι κάποιοι έχετε περάσει πολλές δυσκολίες και δοκιμασίες ήδη, ακόμα και αν είστε καινούργοι. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν δεν τα καταφέρουν οι περισσότεροι. Αξίζετε τα όνειρά σας αν κρατήσετε το όραμα και κάνετε τη δουλειά που απαιτείτε. Δεν σας αξίζουν αν δεν συνεχίσετε να κρατάτε το όραμα μπροστά σας και να κάνετε τη δουλειά που απαιτείτε. Το να επιθυμείτε, το να θέλετε κάτι και το να το αξίζετε είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Το να θέλετε κάτι απλά δεν θα σας δώσει τα όνειρά σας. Επίσης, θα βιώσετε φόβο. Ο φόβος είναι πολύ πραγματικός και σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και είναι ότι σας παραλύει.
Θα αμφιβάλλετε για τον εαυτό σας και θα αναρωτιέστε αν αξίζει όλος αυτός ο κόπος. Θα βρείτε λογικούς λόγους για να τα παρατήσετε. Αυτό είναι κάτι τελείως φυσιολογικό, συμβαίνει σε όλους. Στην ομιλία που έκανα για τον Διαμάντη, είπα ότι ξέρετε πόσες φορές έχω σκεφτεί να τα παρατήσω όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι με την δικτύωση. Πάρα πολλές φορές. Ξέρετε πόσες τα παράτησα. Πολλές φορές. Αλλά αυτό που έκανα ήταν ξαναξεκινούσα την ίδια μέρα. Κάποιες φορές θα θέλετε να ανασυνταχθείτε και να ξεκινήσετε από την αρχή νοητικά, πνευματικά. Κάποιες φορές θα χρειαστεί να απομακρυνθείτε και να κάνετε ένα μικρό διάλειμμα. Αλλά μην τα παρατήσετε. Υπάρχουν αυτοί που πετυχαίνουν τα όνειρά τους και εκείνοι που δεν τα πετυχαίνουν. Και εκείνοι που δεν τα πετυχαίνουν συνήθως είναι αυτοί που παρετούνται ή που δεν βάζουν φυσικά την απαιτούμενη δουλειά. Και όλοι βιώνουν τα ίδια συναισθήματα. Και αυτοί που πετυχαίνουν και αυτοί που δεν πετυχαίνουν. Απλά αυτοί που δεν τα παρατάνε και ανακάμπτουν είναι εκείνοι που τελικά βλέπουν γρήγορα τα όνειρά τους να πραγματοποιούνται. Και είναι αυτοί που εμπνέουν και πολλούς άλλους γιατί μπορούν να περιγράψουν τι πέρασαν και έτσι και άλλοι σχετίζονται μαζί τους. Οπότε, αν αυτή τη στιγμή δεν αντιμετωπίζετε δυσκολίες στη δουλειά, σημαίνει ότι μάλλον δεν εξελίσσεστε, δεν αναπτύσσεστε. Αν αντιμετωπίζετε προβλήματα, δυσκολίες, προκλήσεις, αυτό είναι κάτι πολύ θετικό και να αγκαλιάζετε αυτές τις προκλήσεις, να τις δέχεστε δηλαδή. Γιατί μέσα από αυτές δυναμώνετε, εξελίσσεστε σαν άνθρωποι και έτσι θα μπορέσετε να ηγηθείτε και σε άλλους ανθρώπους και να τους κάνετε να σας ακολουθήσουν. Και θα μπορείτε μετά να μιλάτε και μέσα από την προσωπική σας εμπειρία. Και υπάρχουν και εκείνοι που υπάρχουν και βέβαια κάποιοι που κολλάνε στο παρελθόν. Είναι πολύ κουρασμένοι, είναι κολλημένοι και δεν μπορούν να αφήσουν το παρελθόν. Το μέλλον σας βρίσκεται μπροστά σας και όχι στο παρελθόν. Αν κοιτάτε πίσω, θα σκοντάφετε, πάντα θα αποτυχάνετε. Έχω φίλους που ζορίζονται και δεν μπορούν να αφήσουν το παρελθόν να φύγει. Ακόμα κατηγορούν άλλους ανθρώπους για το που βρίσκονται σήμερα οι ίδιοι για αποφάσεις που πάρθηκαν πριν από 20 χρόνια. Θα πρέπει να αφήσετε το παρελθόν στο παρελθόν για να μπορέσετε να αγκαλιάσετε το μέλλον. Να αγκαλιάσετε το μέλλον, έτσι. Τώρα, θα ήθελα να κάνω και μια τελευταία σχόλια πριν ολοκληρώσουμε τη σημερινή εκπαίδευση. Ένας στόχος είναι κάτι που θέλετε να κάνετε ή κάτι που θέλετε να γίνει μέχρι μια συγκεκριμένη ημερομηνία. Ένας στόχος είναι κάτι που θέλετε να κάνετε ή κάτι που θέλετε να συμβεί, κάτι που θέλετε να γίνει μέχρι μια συγκεκριμένη ημερομηνία. Και οι στόχοι μπορούν να σας οδηγήσουν στα όνειρά σας. Για παράδειγμα, μπορείτε να έχετε ένα στόχο να πάτε στο Diamond Trip αυτό το καλοκαίρι, το επόμενο καλοκαίρι. Βάλτε το στόχο σας, βάλτε το στο ημερολόγιό σας. Ότι μέχρι τον Μάιο θα φτάσω εκεί ή μέχρι του χρόνου το Μάιο θα φτάσω εκεί. Και κάντε τα πλάνα σας για να πετύχετε αυτό το στόχο. Ίσως να έχετε στόχο να αλλάξετε σπίτι την άνοιξη ή κάποιο διάστημα. Θα κάνετε ένα σχέδιο για το τι ακριβώς χρειάζεται για να μπείτε σε αυτό το σπίτι, πόσο θα κοστίσει και θα βάλετε στο ημερολόγιό σας το πρώτο βήμα που θα πρέπει να κάνετε. Θα πάρω τηλέφωνο εκεί, θα μιλήσω με εκείνον, θα πάω σε εκείνο το μαγαζί να δω οτιδήποτε. Εντάξει. Τρίτον, μπορεί να έχετε στόχο να τακτοποιήσετε την ντουλάπη σας ή να πετάξετε το γκαράζ σας, την αποθήκη σας και να πετάξετε κάποια πράγματα, να χαρίσετε πράγματα, ό,τι χρειάζεστε. Βάλτε το και αυτό στο ημερολόγιο σας και κάντε το. Τέταρτον, μπορεί να έχετε στόχο να γράψετε ένα καινούργιο βιβλίο το 2017, όπως έχω και εγώ. Βάλτε το στο πρόγραμμά σας και κάντε το να συμβεί. Έχω στόχο η ομάδα μου να ξεπεράσει τα 1000 άτομα μέχρι το Μάρτιο. Έβαλα το πλάνο, ξεκίνησα την δράση και θα το πετύχω. Οπότε είναι οι στόχοι και είναι και τα όνειρα. Τα όνειρα είναι περισσότερο σαν τον προορισμό και οι στόχοι μπορούν να σας βοηθήσουν να φτάσετε στα όνειρά σας. Πετυχαίνετε τους στόχους σας και ζείτε τα όνειρά σας. Ξέρω ότι είπαμε αρκετά πράγματα σήμερα. Ελπίζω να βρήκατε κάποιες ιδέες χρήσιμες. Κάποιες ιδέες οι οποίες θα σας βοηθήσουν να πραγματοποιήσετε τους στόχους και τα όνειρά σας. Αυτά θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη στις 4, 5, 6 του μηνός. Ωραία. Την επόμενη Τετάρτη θα είμαστε στη Θεσσαλονίκη που έχουμε μια συνάντηση, παρουσίαση. Βάλτε τα δυνατά να κλείσετε το μήνα δυναμικά. Κάντε την παραπάνω δράση. Και αν το συνεχίσετε αυτό, αν κάνετε τη δράση και συνεχίζετε να κάνετε δράση, θα βρείτε τους ανθρώπους με τους οποίους θα μπορέσει να υπάρξει αυτή η έκρηξη στην επιχείρησή σας. Καλό βράδυ σε όλους. Καλή επιτυχία. Χαίρομαι που συνεργαζόμαστε, χαίρομαι που είστε σήμερα εδώ και ανυπομονώ να σας δω στην κορυφή.